Hey guys, I'm Logan. Και θα παίξω ένα παιχνίδι που δεν ξέρω πώς λέγεται, θα σου πω αλήθεια. Πολύ ωραίο. Για μένα, δεν ξέρω για εσάς, αλλά πρώτον δεν είμαι πολύ μπροστά, έχω κάνει κάποιες ρυθμίσεις. Ναι, πρέπει να παίξουμε έναν αγώνα. Πάμε για αγώνα. Περιμένουμε. Είναι λίγο αργό, δεν πειράζει. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να παίξουμε και Minecraft βίντεο. Θα κάνω Minecraft βίντεο με τους φίλους μου όλους. Μπήκα. Δεν είναι τόσο ωραίο όπως το Fortnite ή κάποιο άλλο, αλλά μ' αρέσει. Αλλά εμένα μ' αρέσει. Σε το εκεί. Καλό είναι και αυτό. Μου κολλάει λίγο. Πάμε. Αλλά πέθανες. Αυτό το πως είναι δικό μου. Αυτό που έπαθα είναι μόνο δικό. Λέω και εσύ γιατί κάτι λέτε, κάτι λέγουμε να λέτε κάτω. Εδώ ποιος τολμάει να έρθει. Γρήγορος αγώνας. Τελείωσε. Πάμε, θα παίξουμε κι άλλον. Ας κάνουμε το αφήσω έτσι. Το πολύ είναι να πάει 4 λεπτά. Μήπως είναι να το κατεβάσουμε να κάνει full, λέγουμε μαλάκα 15. No thanks, play game. Περιμένουμε. Ξέρω ότι μπορεί να είναι λίγο μεγάλη τα δουλειά του, αλλά όποιος θέλει κάτι να θέλει τα κάτι. Θα παίξουμε άλλους 2 αγώνες. Αυτός μεγάλος θα παίξουμε άλλους. Θα παίξουμε μερικά τέσσερα. Θα παίξουμε 2. Πάμε. Go. Πάμε. Μπορέστα. Τελείωνε. Να μένω. Μπήκαμε σε καλό και κακό σημείο. Shotgun από τώρα. Εδώ πέρα το shotgun είναι το χρήσιμο. Έλα, πίσω. Πάρτα. Όλα δικά μου, μόνο δικά μου. Να σας δείτε το παιδί είναι. Το μάτι δεν έχει αρχίσει ακόμα. Νερό.
Πάμε. Ως Rod. Είμαι Pro Master. Ωραία. Οκ. Θα παίξουμε. Αυτός είναι ο τρίτος. Θα παίξουμε μετά νέο και τέλος. Εργένα, λαμμένο, κακό παιδάκι, κακό, γιατί είναι μας καμάλακα 15, δεν ξέρω, γιατί μου ήρθε στο κεφάλι. Και αν θέλετε Minecraft βίντεο, πείτε το μου. Καλά, ντε, επειδή πάει πολύ, αυτός είναι ο τελευταίος αγώνας. Το κανάλι μου λέγεται Killer Panda 13. Δεν ξέρω γιατί το λέω. Μου άρεσε, ήθελα να το πω. Καραμπίνα. Shotgun. Βρήκα σφαίρες. Σφαίρες. 25. Πάμε με shotgun. Το shotgun αν θέλετε είναι το καλύτερο. Σφαίρες. Shotgun μόνο one sphere. Περίμενε. Έλα εδώ. Έλα. Σπαθί. Και κέρδισα. Για άλλη μια φορά. I am good. I am καλύτερος. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι. Κάντε ένα like, ένα subscribe και γεια σας.